Δεν έχεις αύριο παραλία. Όπα, το πιάνω στον αέρα, όπα. Τώρα και μαγιά, κοιτά. Κοίτα. Violence solves everything. Δεν γίνει μέσα να μιλάς μόνος σου, μαλάκα. Θα γίνει, θα γίνει με αυτό, μαλάκα. Σε παρά σπίτι. Ποιος είσαι με το Αυτό είναι το Pylon. Για να μπει στον κόσμο του Pylon, αρκεί μία κίνηση του δακτύλου σου. Ένα κλικ. Γι' αυτό το κλικ δεν σε ενδιαφέρει πόσες ώρες έρευνας χρειάστηκαν. Το FBI και το NBA και το GTA και το FBI, NBA, GTA, NBA. Ας το ρε πούστη, κάτσε ρε, τι να. FBI, NBA, GTA, everywhere, πάμε. Φίλε, μπορείς ένα GTA να μας κάνει ένα τζιτάκι. Όχι, ξέρει και τόσο κύριε πούστη μου, δεν μπορώ να σας. Έχει μπει λούλου στον κόλο. Τι? Pay. Από το Pay. Άσπασε πίσω από το Pay. Κάτι είστε καλά. Εγώ, 1000 ευρώ. Μισό μου λέει. Εσύ άμα τις βάλεις, ξέρω από Pay LOL. Ρε, δεν φτιάξεις καν τα γραφικά ρε μαλάκα. Κοίτα πως παίζεις, στραβή κάμερα. Κάτσε ρε νουμπά. Γι' αυτό κάτσε. Είστε καλά ρε. Όχι με σένα, κάτω εδώ πας στο άντρα μαλάκα. Τι κάνεις. Κοίτα, άμα δεν τις πείζεις να παίξεις εδώ. Τώρα το κλείνω όχι και να φύγετε μας κούνε. Τώρα το πες. Γαμώ τη ζερμά. Κάντε views γαμώ τη μάνας. Άλεξ για να έχεις γαμώ. Κάντε views γαμώ τη μάνας. Αλή αυτό το ακούν όλοι τώρα, το έχουν ακούσει. Πόσα views. Μας ακούνε. Τώρα μας ακούνε. Άφησε μου λίγο, μη σου λίγο, το λίγο. Κοίτα, τώρα σου παίρνω quadraki. Μπήκα gamer. Για σένα μιλάς. Bought my life for them. Pool. Ουλ, ρε, ουλ, ρε της ουλ, της μάνας σου το game. Σμάνα στο μουνί, πατέρα σου τα βερέ. Σμάνα στο μουνί.
Αρχίζουμε τα σεπά. Τι θα γίνει? Το πιο όλο. Τι θα γίνει με βρωμά? Πονάει η κοιλιά μου. Μάτι μου. Καρδιά μου. Το μάτι μου κόλλησε. Γέννη μου έσπασε το μαβιό και αυτό έπεσε. Απ' έτσι. Βρωμάς μαλάκα. Έλα σπίτι μου. Κυκλανιές σου βραμάνε, εμένα μυρίζει να μοσμητικό. Θες ένα σπίτι μου να σου βάλω κοσμητικό στο κόμμα? Χωρίς πλάκα. Έχω βάλει όλο το κοσμητικό. Αυτό μπαίνει μέσα στον κόλλο του, ξέρεις. Και κλάνεις και βγάζει άξ. Κάτσε ρε. Τι? Τώρα ό,τι μαλακία και να πούμε μας ακούνε στο YouTube. Πάμε. Δεν σου κάνω τις μαλακίες. Τις μάνες σας γαμώ. Don't Raven. Γεσσά! Γάμω τη ζερμα. Έλα με τους τρόλερ μάλακα. Γάμω τους τρόλερ. Έχει το διάλο. Gold Steel. Το όνομά του είναι αυτό που θα το κάνω εγώ. Gold Steel. Θα του παίρνω τον Gold. Έλα, γεια σου. Και μπορείς να πάρεις και kill γιατί πονάει το χέρι. Μπορώ και με ένα χέρι. Κοίτα, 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 κοίτα. Κουρβάλ. Don't race! Κοίτα κόβει την κιουτρίτη. Κοίτα, κοίτα, γεια. Έλα. Πάρ' το. Θα μπει στο... Γι' αυτό πάντα παίρνω flash, γιατί είμαι Drake. Χωρίς flash δεν πας στο χωριό σου μέσα. Σιμάνας. Θα γίνει μετά. Τι, έχασες. Σιμάνα σου το... Κάτσε. Κάλε κύριε. Θα γίνει μαλάκα. Κοίτα κι άλλο κύριε. Καλαμάρις. Καλαμάρις. Καλά. Μπομπ, τι θα γίνει πάλι, έκλασες. Μπομπ, παίζει ο κύριος Γαβούρης με τα κάτι κουκλάκια. Και λέει σου δίνει την ομπρέλα μου, του δίνεις τα λεφτά. Μετά λιώνουνε στο διάλο. Μπομπ, πάλι έκλασες. Κάτσε καλά, ρε φίλε. Αυτό είναι FIFA. Είναι FIFA. FIFA γράφει. Κοίτα, FIFA δεν λέει, κοίτα. FIFA. Φου του φου, μαραφού. Κάτσε καλά ρε, κάτσε καλά ρε. Άι γαμίσου. Καλαμάρι. Καλαμάρι. Το νικάς. Το νικάς. Άμα ήμουν εγώ με μια Καταρίνα το είχαμε νικήσει και ναι, θα το είχαμε νικήσει όμως τώρα. Είστε καλά ρε. Don't Raven, Καταρίνα. Τι, έλα εδώ εσύ. Πανάκι. Μαλάκα, στο διάλο νιώθω. Σε μουνό πάνω. Δεν σου πω έξω να πω ένα kill, δεν ξέρεις, μη βγάζει και ξέκησε και εμένα, τώρα δεν βγάζω εγώ, βγάζω static με τη μία. Έλα και πούσες. To the point.
YouTube έτσι. No going back. An enemy has been slain. Καλό kill! Μέσα. An ally has been slain. Σου παίρνω μες στα τούρε. I like it. Αβέ. Πήραμε το τούρε. Φωνάζετε! An ally has been slain. Ready for trouble? Only fools hesitate. Πάθη μαλάκα. Friends close and enemies guessing. Σε ρε φίλε, κάτσε! Καλαμάρις. Never. Καλαμάρις. An enemy has been slain. Καλαμάρις. Στο χωριό του, στο χωριό της μάνας σου το χωριό. Κάνε μου λίγο φρρρ, να σου κάνω λίγο φρρρ. Να γαμίσου για σου γαμημένο. Πήρα kill, what the fuck, you got it now. Enemy double, enemy triple, enemy... Χάζε. Oh fuck, oh fuck. Ally has been slain. Έχω 4-1. An ally has been slain. Έλα, μου χώσλαγα. 3W. Καλαμάρες. Only fools hesitate. Κυρ καλαμάρες. Don't have. Όχι Minecraft, όχι τρομάρα. Because I Όλο μαλακίες, Minecraft και εσύ. intrude. An enemy has been slain. Plictrology. An ally has been slain. Plictrology ρε φλόρε, πούστη. Ήρθα, τώρα σε γάμισα. Ήρθα μαλάκα, ήρθα μπούστη το ερικά σου. Πούς. Μη βρεις για να μην σε βρω, εντάξει. Ούτε εγώ. Συμφλωράκος μαλάκα. Και κάτσε καλά ρε πούστη Νίκο, sorry. Έλα δεις εσύ, πώς σε λένε, Θύμιο. Κοίτα πως νιώθει μαλάκα. Λες και είναι χλαπάτι. Γιατί άλλη τι είναι ρε μαλάκα, 6-8. Παλαμάρις, κυρκάλαμα. Κυρκάλαμα. Friends close
θα με δουν. Καλαμάρι. Sorry, but hit me. Όχι, αυτό λες εσύ. Κάτα. Πάλια. Επικαλαμίδης. Επικαλαρχίδης. Καλά ρε φίλε. Κλιματικά παιδιά. Έκανε ούλτι ο Graves. Δεν ξέρει τι κάνει ούλτι ο Graves. Ο Graves έκανε ούλτι σε αυτά, νόμιζε ότι είναι ματάκι ούλτι. Χωρίς πλάκα, ο αντίπαλος Graves. Καλαμάρι. Αυτό φίλε. Πληκτρόλατ. Your team has destroyed a turret. Enemy rampage. Πού μπήκα! Only fools hesitate. Muted. Can raise legs. Slain. An ally This has is been slain. Intruder. Καλαμάρι σκύλο. Κόψ' τη μαλακία. Προβληματικά. Και την κόψεις τα δικά. Άσε με λίγο, παίζω rank ρε βλάκα. Θα δεις, θα τελειώσουμε, κοίτα. Τι με ενοχλείς ρε μαλάκα τα παίζω. Sorry ρε μαλάκα, πεθαίνω εγώ με τις μαλακίες. Δεν θα έρθεις πάλι αύριο μαζί μας. Άμα έρθεις εσύ δεν θα έρθεις πάλι. Πήγαινε, θα πας μόνος σου, εγώ δεν έχω. Και να έρθεις. Δίνω, τι ώρα πάμε παραλία ψηφτά. Δεν θα έρθεις εσύ μαζί μας. Έλα μόνος σου. Όχι ρε μαλάκα. Δεν σου περιμένω εγώ μέχρι το βράδυ και μετά μου πεις δεν θα έρθω. Ναι, θα σου περιμένω εγώ μέχρι τις 11 και μετά μου πεις δεν έχω παραλία. Αυτό θα μου πεις. Έλα να δούμε τι βάθμο έχει αύριο. Καιρός. Μετέο. Τι μετέο, δεν θέλω. Πόσο έχει. Πόσο έχει. Άρα. Κάτσε. Όχι, διαλέγεις Άγιος Κοσμάς. Καλαμός. Όχι ρε μαλάκα, δεν μπορώ άλλο, βοήθεια. Καλαμάρ. Στο να μπαμ και σου φεύγει η μύτη. Παίζω ρε μαλάκα, όχι να μην με ενοχλούσει να με ένα kill, να μπει να ένα kill. Μη βαράς ρε, μη βαράς ρε βαρέλι. Καλαμάρι, άχι στο πια. Ψευτό. Ψευτόμακες, μαγκόψευτοι. Κόβουνε. Δεν πήρε ρε βλάκα. Μην βαράς του άμπος του μάνα, Keep friends close and enemies guessing. Τι μπήκε. Δεν πέτσε τίποτα, μπήκες γκέι. Κοίτα. You have been slain. Βρεις. An ally has been slain.
Άσε με, έχω καεί ρε βλάκα! Sorry ρε καλαμάρι! Πας καλά μαλάκα με 23 βαθμούς. Τι Your λες? team 18 has έχει, destroyed 9. Τι λέτε ρε μαλάκα? Στις 3 η ώρα. Πηγαίνετε την Πέμπτη. Το Σάββατο δες μία, το Σάββατο. 30. Στις 3 η ώρα που θα φύγουμε έχει 30, όχι το πρωί, πρωί έχει 20. Ωραία, Παρασκευή. 32. Μα έχεις 3 η ώρα είναι καλό. Το μεσημέρι έχει πολύ ζέστη, το πρωί δεν έχει. Να κοίτα, μόνο το μεσημέρι είναι πολύ. 18 βαθμούς θα έχει. Only fools 18. Θα πάω. An enemy has been slain. Θα πάω. I've made the choice. Έλα. Πάω. Να μην πάω ρε μαλάκο, το λέω κάτι που θα πηγαίνω. Τον βαράνε στα σπίτια. You have slain an enemy. Ρε μαλάκα, κάνε μπάνιο ρε μαλάκα, κάνε μπάνιο ρε πούστη. Βρωμιάρι, κολόσκυλο. Πούστη, βρώμα, μούχλα. Στο διάολο από εγώ. An enemy Δεν has έχω been slain. Αλλά μα... Μπράβο για σου. Νίκο, όποια μέρα και να πας, κοίτα λίγο, ό,τι μέρα και να πας, χαμηλή βαθμή είναι το πρωί. Το πρωί κάνει χαμηλούς βαθμούς, βλάκα. Να, εμείς 3 ώρα φεύγουμε. 20. Πόσο έχει την Τετάρτη? Ποια Τετάρτη? Τετάρτη έχει το πρωί 18. Κοίτα! Τετάρτη 18, Πέμπτη 17. 18 An enemy μετά. is legendary. Ναι, εμείς μετά φεύγουμε 3 η ώρα. Πας καλά, να φύγουμε. Ναι, και να κάτσουμε τι, για μια ώρα θα έχει ζέστη και θα χαρούμε. Όλες τις μέρες το πρωί έχει 20 βαθμούς και κάτω. Μην πας. Εγώ θα πάω, χέστηκα. Και να σου λέγα, τώρα είδα τις όλες τις μέρες είναι παγωμένες. Γιατί να μην πάω, αύριο δεν θα πάω του χρόνου. An enemy has been slain. Ρε, το μεσημέρι έχει μόνο ψηλό βαθμό, δεν έχεις άλλες μέρες. Και την κόβω, και Νίκο, κοίτα. Μια Q. Σαν να πως νιώθει έτσι, μαλάκα. Only fools hesitate. An enemy has been slain. Ανά. Φωνή, και λίγο μια Q. Λίγο, κοίτα, κοίτα. Κάτσα δεις. Δεν τους πήγε.
tower. Φύγε. Has destroyed a turret. Να, έλα Νίκο που λες θα πάμε τις άλλες μέρες, για να δούμε. Έλα. Λοιπόν, Τετάρτη, το πρωί θα κοιτάμε, το πρωί που πάμε εμείς. 9, 18. Ναι, δεν πιάνει όμως τους 18, 17, 21, 19, 20, ναι. Ναι, 30 όμως. Έχει 30 το Σάββατο. 3 η ώρα. Κοίτασε 3 η ώρα την Τετάρτη. Ανέβα. Και εδώ. 23. Ναι, και εδώ, αφού δεν κάτσουμε μέχρι 3 να φύγουμε. 3 η ώρα κάπου εκεί φεύγουμε. Δηλαδή, όταν κάνει ζέστη, εμείς θα φύγουμε όταν κάνει ζέστη. Όμοι, τι σαπίνα. Μην έρθεις. Εμείς θα πάμε αύριο. Never quit. Αφήσουμε ρε μαλάκα, κανονίσουμε και άλλες μαλακές λες. Πάλι είχαμε λίγο από το τώρα και να πάμε. Με κάτα. Σου μάθω εγώ. Και όπως διώθει αυτή εδώ πέρα, κοίτα. Κοίτα, εκεί. Έλα χρόνο με βαρέθηκα. Να έχω δύο μπλάκα. Εγώ να πω κι εγώ. Να πω, τι. Double kill. I've made Μου πάρει και η μισό μετά. Έλα σώνα μου. Ωραία, ευχαριστώ. Είδες μου μπήκαν αυτοί, τους μπήκα κι εγώ, έτσι μετράει, Έτσι. An Θα enemy πάρεις has κανένα been πέντε. slain. Δώσε τα κάνω, να πάρω εγώ. Μα θέλω να νικήσω τώρα. Ωραία μ' αυτός. An enemy has Τι been είσαι, τι slain. είσαι. Έχω πάει. Αυτός να κάνω σε κάτι πρώτος πέντε. Πώς το αρχή μάλακα πρώτος πέντε ήτανε. Σύμπερ δεν το έχω πάει. Ναι, επειδή αυτό το έχω μέσα μισό. Εσύ μαλάκα και να στο ανεβάσω, θα το κατεβάσω ξανά. Θα σου πάω τσάνα, να το πας με το φέν. Μια μέρα λοιπόν κύριε. Θα σου βγάλει, θα σου κατεβάσει 10 division. Τι είναι αυτός ρε μαλάκα. I can't. Για εδώ χώρο, όπα. Ακόμα να μας φάνε τον bot. Θες. Ρε βλάκα όλες τις μέρες έτσι είναι. Και το Σάββατο θα έχει πολύ κόσμο, αύριο δεν θα έχει κανείς. Τι ωραίο να είναι γεμάτο. Δίνο, τι σ' αρέσει εσένα, να έχει πολύ κόσμο ή λίγο? Καλύτερα να είμαστε μόνοι μας, εκεί με τα φράγκα. Ναι, αλλά όχι και να ψοφήσουμε από το κρύο. An ally has Μα been και slain. πότε πήγαμε ξαναπάμε. Το Σάββατο που είχαμε πάει πάλι δεν έμπαινε. Ό,τι και εμένα να πάμε κρύωνε συνέχεια. Είχαμε πάει, θα μπεις μέσα. Δεν με νοιάζει και εμείς μπήκαμε σοφείς. Άντε, βγάλε το παγωμένο. Τι ώρα, τι έμανα. Shut down. Έμανα και θα χάσουμε εμείς την ώρα για να τους περιμένουμε και άμα δεν έρθει τσάμπα. Ρώτα τον πατέρα σου με τη μία τώρα. Δεν κλέβεις. Ναι, πες έτσι και γράψε. Έλα ρε μα γράψε ναι ή όχι. Δεν πειράζει την ώρα, πες 12 ρε μαλάκα, δεν πειράζει. Πες 12, δεν πειράζει. Κάτσε δεν πειράζει. Δεν μπορούσα να στάνω. Στάν. Καλά. An ally has been slain. Καλαμάρι, σκέψου το όνομά και καλαμάρι. Καλαμά, κύριε καλαμά. Έκανε ούλτι στα μίνιον η ζώνα. Καλαμάρις. Τι ώρα είναι? Πήγαινε και σαν άλλα γρήγορα. Ένα μαλάκα. Μας στρέφει ζωή. Πάρα από το 10. Κλά, έκλασε πάλι. Never play fair. Τραπέζι. Αφού άλλες φορές φέσεις και 10, βρωμάει.
Βρωμάς, κάνε μπάνιο. Πώς σε λένε στο Facebook? Δεν ξέρω, αφού έχεις φίλο. Να, τίνω συν στα log. Why? Because I can. Πώς νιώθει ο κύριος Graves? Έλα. Και να σου απαντήσω. Εντάξει. Άμα πιάσω, άμα δεν πιάσω ίντερνετ, περιμένεις αύριο να περάσω από το σπίτι σου. Ναι. Εγώ αύριο όταν μετά το σχολείο να περάσω από το σπίτι σου. An ally has been slain. Και ένα μπλέκι. Έλα. Έλα. Ποια ούλτη. Οπ. Και... Has been slain. Θα τον έπαιρνα με την Q. Έπαιρνα από γόρτ. Keep friends close and enemies guessing. Μη λέτε ότι λέω εγώ συνέχεια ρε μαλάκα. Λέω εγώ το λέω το λαμάρι. Είναι χίβιτορ χάπενες. Καινούρια. Destroyed an inhibitor. Προσπαθώ και την κόβω. Στο διάλο, κόβει αυτός. Στο διάλο. I've made Κάθομαι, θες να κάτσω. Ο Ζετ, βοήθεια, ο Ζετ. Καλαμάρες, έχει το διάλο. Δεν είναι έτσι, δεν είναι έτσι. Άμα ήταν έτσι. Κλάσε, κλάσε. Ο ψοφάστες να σου. Κι εγώ. Προσπαθεί με... Δεν έχεις με κάτω, χωρίς πλάκα. Προσπαθείς με κάτω. Δεν βγάζεις μάσκα πρώτα. Καλαμάρις. Όπα πάμε το παιδί το FBI, FBA, GTA, άισε στο διάλο. Μπούλος. PSP, USB, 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 USD, US κάτι της μάνας στο μάτι. Πάλι μόνο πένα στο game, το νιώθω. Όταν να πάρω πένα με 60 μάτι. Πένα, κιλκίτα! Πήρα κιλ! Μαλάκα στο διάλα. Your team has destroyed a turret. Τι έχεις πάθει ψυχολογικά της μάνας σου. Your team has destroyed an inhibitor. Μια QDW πήρα. Θες να δεις τι κόβω, θες να δεις. Όχι. Δεν το ulti μετά έκανα επειδή είχε και ο Zed. Κάτσε να δεις τι κόψω, μια φορά κόψω, κάτσε. Για ένα kill μόνο. Φεύγει ο άλλος, φεύγει ο άλλος! Έφυγε ο άλλος! Καλαμάρις, καλά. Εκεί είναι η γωνία του βιασμού. Έλα δεις τα κόψω ρε μαλάκα! Πέτρο, έλα δεις τα κόψω! Κοίτα λίγο Πέτρο! Κοίτα Πέτρο, μην κοιτάς, θα γαμίσου μαλάκα! Κοίτα τι κόβω, κοίτα! Κοίτα Πέτρο! Πέτρο! Κοίτα! Καλαμάρι! Φέιλαρες μάλλον. Πήρα kill! Φέιλαρες. Πήρα kill! Φέιλαρες την ούλτη ταυτόχρονα. Όχι! Why? Because I can. Ή φέιλαρες. Καλαμάρι. Καλαμάρι! Καλαμάρι! Δεν ψω! Αυτό σκέψω φύση και μετά σου κάνει.
Όχι, ulti και μετά. Δεν ύψωσες. Όταν πάτσα εγώ Q, έκανε ulti. An enemy has been slain. Όχι, με W ύψωσες. Έκανα W easy. Τους έχω τρίβλ, το ξέρεις, χαλαρά. Καλά. Has destroyed. Σαλαμάρις. Λοιπόν, θα δεις χαλαρά τι κόβω, χαλαρά. Κοίτα, πρέπει να κάνεις... Δεν κόβεις εσύ έτσι, λέει. Κοίτα το πάνω. Κοίτα. Έχεις το... Ναι, δεν έχω κόμμα. Όχι, δεν έχω ναι, αυτό! Δεν είναι χαζί. Τώρα κάνω να βγάλω ult και χάζω. Q! Q! Μαλάκα! Και δεν έκοψε Q! Στον Barton έκοψε μισή ζωή η Q μου. Your team has destroyed an inhibitor. Έλα. Με μια εκεί στον Barton μισή ζωή έκοψα, με ξέρεις. Φύγε ρε, μα μην κουράσει καρέκλα. Πότε θα είναι. Τελευταίο kill δεν το δείξε. Δείξε το τελευταίο kill, δείξε. Ήταν γκότ έχοντας. Το ανεβάω στο YouTube. Ναι. Αυτό. Για δείξε μας κανένα βίντεο. Αλλά μα...